αποφάσεις παίρνονται από το Υπουργείο και εν τέλει από την κυβέρνηση και εκτελούνται. Αλλά αυτή η στάση της κυβέρνησης και του Υπουργείου, το να μην επιτρέπει στις ανθρωπιστικές, θα έλεγα, εγγένειες οργανώσεις να ενδιαφερθούν με το πρόβλημα των μεταναστών, που εγώ διαβεβαιώ ότι οι συνθήκες κράτησης μόνο σε άλλες χώρες τριτοκοσμικές συμβαίνουν. Και αυτό πιστεύω ότι εκθέτει παγκοσμίως τη χώρα μας και δεν την εκθέτουμε σίγουρα από το που ασχολούμαι με τα δεχτήρια του δικαίου. Εδώ στην Κομωτούνη πώς είναι οι συνθήκες, δηλαδή δεν υπάρχει γιατρός όλα αυτά? Κοιτάξτε, επειδή έχουμε την τύχη να μπορούμε να κάνουμε συγκρίσεις μεταξύ άλλων κέντρων κράτησης, είναι χειρότερες εδώ στην Κομωτούνη. Δεν έχουμε, όπως είπε και η συνάδελφος, σε υγειονομική περίθαλψη λόγω έλλειψης ιατρού τακτικά, και αυτό βεβαίως δείχνει όλη την εικόνα της κατάστασης. Εμείς πιστεύω ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε με τις παρεμβάσεις μας έτσι ώστε να κλείσουμε τα κέντρα κράτησης, που θα επαναλάβω ότι εκθέτουν άσχημα τη χώρα μας.